Την ίδια στιγμή που οι ηγέτες των χωρών της συλλογικής Δύσης και οι ανώτατοι αξιωματούχοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης προσπαθούν να βρουν και να αποστείλουν στην Ουκρανία αντιαεροπορικά συστήματα, κυρίως πυραυλικά, πυρίζοντας ασφιχτικά χώρες που διαθέτουν τέτοιου είδους οπλικά συστήματα όπως η Ελλάδα, που έχει στην κατοχή της και αμερικανικής κατασκευής Patriot αλλά και ρωσικής S-300, η Ρωσία μέσω της εναρκτήριας ομιλίας του Υπουργού Άμυνας της, Σεργέη Σοϊγκού, δηλώνει ότι έρχονται τα νέα υπερσύγχρονα αντιαεροπορικά συστήματα S-500 που θα βάλουν φωτιά στους ουρανούς και θα προσθέσουν ένα ακόμα σημαντικότατο όπλο στην φαρέτρα των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων που μάχονται στην Ουκρανία. Όσο λοιπόν οι ευρωπαϊκές χώρες, ιδίως οι Γερμανοί, πιέζουν την Ελλάδα για να στείλει τα δικά της αντιαεροπορικά συστήματα στην Ουκρανία, επιβεβαιώνοντας έτσι για άλλη μια φορά ότι διεξάγεται ένας έμμεσος πόλεμος Δύσης-Ρωσίας, που σε αυτό το σημείο δεν θα πρέπει να λησμονήσουμε να πούμε ότι και οι Ηνωμένες Πολιτείες, διαμέσου επικοινωνίας του Υπουργού Άμυνας Lloyd Austin με τον Έλληνα ομόλογό του Νίκο Δένδια, πιέζουν προς αυτή την κατεύθυνση και που δυστυχώς φαίνεται ότι αργά ή γρήγορα θα προχωρήσει η σημερινή ελληνική κυβέρνηση. Οι Ρώσοι σχεδιάζουν, παράγουν, δοκιμάζουν και θέτουν σε επιχειρησιακή ετοιμότητα τους S-500 και όχι μόνο, αφού ο Σεργέη Σοϊγκού είπε: φέτος τα στρατεύματα θα λάβουν πρώτον τα πρώτα δείγματα του αντιαεροπορικού πυραυλικού συστήματος νέας γενιάς S-500 σε δύο τροποποιήσεις: αντιαεροπορικά πυραυλικά συστήματα μεγάλου βεληνικούς και συστήματα αντιπυραυλικής άμυνας. Δεύτερον, αντιαεροπορικά πυραυλικά συστήματα S-400, S-300 version 4, Buk M3, Tor M2U. Τρίτον, σταθμούς ραντάρ νέας γενιάς. Μιλάμε δηλαδή για μια πλήρης αναβάθμιση και επανεξοπλισμό των ρωσικών δυνάμεων που την ίδια στιγμή προχωρούν σε όλα τα μέτωπα του πολέμου, με τους Ουκρανούς αξιωματούχους αλλά και τα δυτικά μέσα ενημέρωσης να ακρούν το καμπανάκι του κινδύνου, ελπίζοντας να μην είναι αργά και η αμερικανική στρατιωτική βοήθεια που τελικά ψηφίστηκε από τη Γερουσία να σταλεί, να μπορέσει να ισορροπήσει κάπως την κατάσταση. Παρ' όλα αυτά, η είδηση σήμερα είναι μία και δεν είναι η αποστολή της αμερικανικής βοήθειας, αλλά η ανάπτυξη των ρωσικών S-500. Έρχονται λοιπόν για να βάλουν φωτιά στους ουρανούς.